Μετά από πολύχρονη δικαστική μάχη, η οικογένεια της Έφης Τσιχλάκη, που έπεσε θύμα γυναικοκτονίας το 2016, φτάνει ένα βήμα πριν από τη δικαίωση της μνήμης της. Η αντισαγγελέας του Αρείου Πάγου και η εισαγγελέας έδρας Ελένη Κονταξή εξέτασε την προσφυγή της οικογένειας της άγρια δολοφονημένης κοπέλας, αλλά και του ίδιου του κατηγορούμενου που ζητούσε να απορριφθεί. Ήταν πραγματικά μια ερμηνεία του νόμου, αν θέλετε, τραβηγμένη από τα μαλλιά. Αυτό έλεγε η οικογένειά μας. Ότι ήταν πρόκληση σε κάποιον που έχει καλύψει το έγκλημα, έχει συγκαλύψει τη δολοφονία, συνεχίζει τη ζωή του κανονικά, να του αναγνωρίσεις τελικά και το ελαφρυντικό που συνέχισε τη ζωή του κανονικά. Ξέρετε, χωρίς μετάνοια, χωρίς παραδοχή, χωρίς διευκρίνηση των συνδικών, χωρίς να ζητήσει συγγνώμη. Δηλαδή, προφανώς ήταν εκτός του πνεύματος νόμου αυτό το ελαφρυντικό που του αναγνωρίστηκε. Η ίδια εισηγείται σήμερα την ανέρεση της απόφασης του εφετείου. Διατηρώντας την κρίση του δικαστηρίου για την ενοχή του, ζητά να μην το αναγνωριστεί τελικά το ελαφρυντικό που τον έριξε στα μαλακά, με συνέπεια να καταδικαστεί σε κάθειρξη μόλις 8 ετών. Δεν μπορεί με βάση την πρωτόδικη διαδικασία, που ήταν παροδία δίκης, ήταν παροδία δικαιοσύνης, ήταν πρόκληση. Και τη δευτεροβάθμια διαδικασία που έκαναν ό,τι μπορούσαν για να αποπροσανατολίσουν δικαστές ενόρκους και κοινή γνώμη, να έρχεται σήμερα και να μιλάει για το δικαίωμα στη δίκαιη δίκη. Ο συνήγορος της οικογένειας και εξάδελφος της άγρια δολοφονημένης γυναίκας, αναφερόμενος στο χρονικό της υπόθεσης, έκανε λόγο για πρωτοφανές δικαστικό σκάνδαλο, το οποίο είχε οδηγήσει πρωτόδικα στην αθώωση του κατηγορουμένου λόγω αμφιβολιών και στην ποινή χάδη που του επέβαλε το εφετείο μόλις 8 ετών. Και αυτό παρότι αποδείχτηκε ότι τη σκότωσε και στη συνέχεια έστησε ένα σκηνικό που παρέπεμπε σε αυτοκτονία ώστε να παραπλανήσει τις αρχές. Ο σύζυγοκτόνος στον πρώτο βαθμό είχε αθωωθεί λόγω αμφιβολιών, αλλά στο εφετείο του επιβλήθηκε κάθειρξη 8 ετών, καθώς του αναγνωρίστηκε το ελαφρυντικό της μετέπειτα καλής συμπεριφοράς. Για να ακολουθήσει όμως παρέμβαση από την εισαγγελία του Αρείου Πάγου, που άσκησε ανέρεση ως προς το σκέλος της αναγνώρισης του ελαφρυντικού. Υπόθεση που συζητήθηκε σήμερα στο 6ο ποινικό τμήμα του Αρείου Πάγου. Όταν ένα μέλος της άμεσης οικογένειας, του στενού οικογενειακού περιβάλλοντος, φεύγει με ένα τόσο βίαιο και τραγικό τρόπο, όταν μια οικογένεια έχει να αντιμετωπίσει το σοκ μιας δολοφονίας και στη συνέχεια έχει να αντιμετωπίσει το σοκ μιας δίκης που ήταν ένα από τα μεγαλύτερα δικαστικά σκάνδαλα της Ελλάδας, καθώς καταλαβαίνετε, αυτό το διπλό σοκ και παρόλες τις απειλές, εμάς, αντί να μας αποθαρρύνει της ουσίας, μας έδωσε πολύ περισσότερη, αν θέλετε, θέληση και αιμονή στον αποδειχτή ότι αυτή η κοπέλα βρήκε τόσο τραγικό και τόσο βίαιο θάνατο, που δεν έχουμε καμία άλλη επιλογή από το να παλέψουμε για να δικαιωθεί η μνήμη της και να αποδοθεί δικαιοσύνη. Αίτηση ανέρεσης της καταδικαστικής απόφασης είχε καταθέσει και ο σύζυγοκτόνος, πρώην υποψήφιος βουλευτής της Χρυσής Αυγής στο Ρέθυμνο, επικαλούμενος λόγους ακυρότητας της προδικασίας. Η εισαγγελέας, ωστόσο, προτείνει να απορριφθεί η αίτηση αναιρέσεως που κατέθεσε ο καταδικαστής, επισημένοντας ότι όλοι οι λόγοι που επικαλείται για ακυρότητα της διαδικασίας είναι αβάσιμοι. Η απόφαση που αναμένεται να σφραγίσει την πολύκροτη υπόθεση, η οποία προκάλεσε σοκ στην τοπική κοινωνία, αναμένεται μέσα στο επόμενο διάστημα.